παιδιά, θα σπάνω εδώ πέρα και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που στο προηγούμενο βίντεο σας είχα πει να σας συναγήσω στο σπίτι. Οπότε πάμε να το κάνουμε. Εδώ όπως βλέπετε το background της εξοχής. Εδώ πέρα όπως έχετε δει πολλές φορές, όποιος έχει δει αυτό εδώ το μέρος. Τώρα πάμε σε ένα μέρος που δεν σας έχω ξαναδείξει. Από εδώ πέρα πάμε στην αποθήκη μου. Εδώ πέρα πήματο με ξύλα. Εδώ πέρα μου χτυπάει λίγο φως. Βλέπετε και εσείς. Εδώ πέρα που είναι σκάλες. Εδώ μπορεί να μην βλέπετε καν. Από εδώ πάμε από την δεύτερη φωτογραφία και ναι. Αν περπατήσουμε από εδώ βλέπουμε εδώ πέρα ότι πάμε ευθεία στα κουνέλια που κάνουν πολύ θόρυβο. Θέλω να παραφρύνω εδώ γιατί κάνουν πολύ θόρυβο. Ναι, σήμερα μπορώ να ετοιμάσω ένα βίντεο και να μην δει αύριο. Κατά διαφορετικά σήμερα θα φτιάξω το βίντεο και βασικά να φτιάξω βιντεάκια και να τα βάλω να ανεβούν. Όπως σας είχα πει, για όσους δεν ξέρουν, έχω κανάλι. Θα του αλλάξω το όνομα όπως The Troller 500.010 που είναι τώρα. Θα το κάνω The Troller 500.010 Gaming, όπως και αυτό The Troller 500.010 Vlogs. Θα είναι και τα δύο κανάλια δικά μου, που και που θα μπορεί να αλλάζει η ποιότητα. Έχω φτιάξει στις ρυθμίσεις όσοι βλέπουν με ίντερνετ, Wi-Fi, όχι με δεδομένα κινητού, να είναι καλά. Ποιος βλάκας θα βλέπει στο YouTube με δεδομένα κινητού? Ποιος θα το κάνει αυτό, ποιος έξυπνος? Τέλος πάντων, εδώ είναι το κάτω το σπίτι. Δεν έχω κλειδιά να ανοίξω τώρα, οπότε σε άλλο βίντεο. Εδώ πέρα και δεν έχω πάρα πολλά πράγματα να σας δείξω και θέλω να σας κάνω μια ερώτηση. Αν σας άρεσε η μουσική του στο πρώτο βιντεάκι εδώ πέρα σε αυτό το κανάλι, αν σας αρέσει η μουσική να βάζω αυτήν και να αλλάζω, πείτε μου τι από τα δύο θέλετε. Εδώ μεταξύ είμαι δίπλα σε γήπεδο. Είναι πάρα πολύ καιρός. Πάω όποτε θέλω, όσο νωρίς θέλω στο ποδόσφαιρο όταν έχουμε. Τέλος πάντων, ναι. Εδώ η BMW μας. Διαφήμιση! Πλάκα κάνω. Εδώ τα λουλούδια όπως σας είχα δείξει. Εδώ ολόκληρες κολοκύθες. Και ναι. Εδώ πολύ ωραία. Σήμερα έφυγα από το σχολείο στις 12 και 10 γιατί χτύπησα το κεφάλι μου. Δεν νομίζω να φαίνεται. Τέλος πάντων, εδώ αν το δείτε από εδώ πέρα είναι ένα καρούμπαλο, κοιτάξτε εδώ. Ένα παιδάκι καθώς έτρεχε με φόρα, το κυνηγούσε ένας μαθητής μου
και εκείνος γύρισε να παιδί με έσπρωξε και χτυπήσαμε τα κεφάλια μας. Άνοιξε λίγο το κεφάλι του αυτός, αλλά εγώ χτύπησα πιο άσχημα. Πήγαμε στο γιατρό να δούμε τι είναι, γιατί όσο να είναι επικίνδυνο τα χτυπήματα στο κεφάλι, και μας είπε να μην δω κάτι, τέλος πάντων, να μην παίζω με υπολογιστή ή κάτι, αλλά το πεζογράφουμε. Ποιος χαίστηκε τι λέει ο γιατρός μερικές φορές, αλλά όσο να είναι, μου είπε να το πιάσω όταν δεν με πονάει το κεφάλι, γιατί ζαλιζόμουν, ήθελα να κοιμηθώ, μου είπε μη κοιμηθείς, δεν κοιμάμαι γιατί πρέπει να είναι ο οργανισμός σε κίνηση, για να με βλέπουν κιόλας, να μην γίνει κάτι στον ύπνο μου. Ναι, αυτά. Τώρα πρόσφατα που χτύπησε και ο Τούτζης στο τέτοιο στο κεφάλι του και εδώ και έβγαλε μια τούφα μαλλιών, εγώ χτύπησα στο κεφάλι αλλά δεν έβγαλα τούφα στα μαλλιά. Και να κάνω και μια ερώτηση, είναι φυσικό να βγάζεις καθώς χτυπάς το κεφάλι, να βγάζεις το τέτοιο, να βγάζεις μαλλιά, να πέφτουν βασικά μαλλιά? Πείτε μου αν θέλετε. Δεν σας πιέζω, εδώ είναι η ωραία η εξώπορτα, μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η εξώπορτα, παρόλο που είναι σπασμένο εδώ πέρα. Ωραίος ήλιος. Ναι, ωραίος ήλιος. Συγγνώμη να σας τύφλωσα. Μετά, να σας δείξω και κάτι άλλο από το σπίτι μας. Εδώ πέρα. Μια βρύση. Εδώ ένα κλεισάκι. Ωραία μπλούζα. Βασικά δεν τέτοιο εδώ. Πείτε μου στα comments αν σας άρεσε. Τέλος πάντων, αυτά για αυτό το βίντεο. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και ένα dislike για να βελτιωθώ όσο να είναι. Κάντε μια εγγραφή για να δείτε τα καινούργια βίντεο που θα έχω καθημερινά. Μπορεί και 2 βίντεο καθημερινά, δεν ξέρω. Αλλά να πω και κάτι ακόμη που το ξέχασα. Μπορεί, επειδή δεν θα κάνω συχνά παιχνίδια στο gaming κανάλι, μπορεί να παίζω κανένα παιχνίδι εδώ στο κινητό. Μπορεί να παίζω Minecraft, γιατί έχω. Αν όποιος δεν θέλει να αγοράσει το Pocket Edition και του αρέσει, θα δείξω έναν τρόπο για να το κατεβάσετε. Επίσης, μην πείτε ότι αν το κάνω αυτό, μην πείτε ότι το αντιγράφω από έναν Alex Gamer ή και από άλλους YouTubers, γιατί και εγώ το ξέρω πολύ πιο νωρίς, γιατί υπάρχει και το Google όσο να είναι και ψάχνεις και εκεί. Εγώ δεν τα βλέπω τα πάντα του YouTube, αλλά τα πιο πολλά από εκεί. Επίσης, το editing program μου στο τέτοιο, πώς το λένε, στο PC, είναι Sony Vegas Pro 13. Πολύ ωραίο πρόγραμμα, μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι πολύ δύσκολο για να το χειριστείς, θα μάθω πώς γίνεται και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!